Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε την εφαρμογή Scratch Junior σε Android, tablet και smartphones. Προφανώς παρόμοια είναι η διαδικασία και για συσκευές της Apple. Αφού λοιπόν πάμε στο Play Store και γράψουμε Scratch JR, μας εμφανίζει αυτή εδώ την εικονίτσα και την οθόνη εγκατάστασης. Πατάμε λοιπόν εγκατάσταση, κατεβαίνει η εφαρμογή και μόλις ολοκληρωθεί η λήψη της, προχωράμε στο επόμενο βήμα. Εδώ λοιπόν μας εμφανίζει μια σειρά από παράθυρα σχετικά με τα δικαιώματα που θα δώσουμε εμείς στη συσκευή. Επιλέγουμε αυτά που εμείς επιθυμούμε ή να επιτρέψουμε ή να απορρίψουμε. Προφανώς αν πατήσουμε απόρριψη, κάποιες λειτουργίες του Scratch Junior δεν θα είναι λειτουργικές. Όπως και να έχει λοιπόν, συνεχίζουμε. Η πρώτη οθόνη είναι αυτή. Στη συνέχεια μας εμφανίζει αυτή την οθόνη. Στη συνέχεια αυτήν. Και κατόπιν έχει κατασταθεί η εφαρμογή. Έχει αυτό εδώ το εικονίδιο στη συσκευή μας. Και είμαστε έτοιμοι για να σκρατσάρουμε.